Ράβουμε όλα τα γαζιά, αφήνοντας στο καθένα από ένα άνοιγμα 20 εκατοστών από την κάτω μεριά της φωλιάς, διότι από εκεί θα μπουν τα γεμίσματα. Εγώ το κάτω μέρος της φωλιάς το έχω κάνει δύο κομμάτια, το ένα μικρότερο, το άλλο μεγαλύτερο, διότι θέλω να αφήσω μεγαλούτσικο άνοιγμα για να μπει το στρωματάκι και θα το κολλήσω με χράτς, το οποίο θα το κολλήσω και αυτό με σιλικόνη. Κόβουμε και ένα ρέλι, το οποίο είναι από το ύφασμά μας 5 μέτρα, γιατί η φωλιά είναι μεγάλη όταν είναι ανοιχτή. Πρώτα πρέπει να περάσει το ρέλι που θα σφίξει τη φωλιά γύρω γύρω και μετά να μπει το γέμισμα. Προσοχή εδώ, γιατί αν γίνει το ανάποδο δεν θα μπαίνει εύκολα το ρέλι. Εδώ ζεσταίνω τη σιλικόνη γιατί θέλω να κολλήσω το χράτς στο κάτω μέρος που σας είπα, που στο άνοιγμα από το οποίο έβαλα το στρωματάκι μέσα. Το οποίο στρωματάκι πρέπει να είναι 3 cm πάχος, όχι παραπάνω ούτε και λιγότερο. Εδώ έχω βάλει ήδη το στρωματάκι μέσα, έχω κολλήσει το χράτς και τώρα βάζω γύρω γύρω το γέμισμα.
Έρεψα και ένα μαξιλαράκι από το ύφασμα που περίσσεψε, το οποίο ύφασμα είχα πάρει 1,5 μέτρο για το από πάνω και 1,5 μέτρο για το από κάτω, οπότε περισσεύει πολύ, βγάζεις και σεντονάκι. Πέρα από αυτό το μαξιλαράκι που έφτιαξα βγάζοντας μόνο το πατρόν, δεν είναι τίποτα δύσκολο, έχει 5 μυτούλες κάπου στρογγυλεμένες στις άκρες. Εκτός λοιπόν από αυτό, αν θέλει κάποιος μπορεί να φτιάξει και μια μικρή παλίτσα, να τη δέσει στο ρέλι που το έχουμε χρησιμοποιήσει για κορδόνι, στα ποδαράκια του μωρού εκεί, μία καρδούλα, μία κουκλίτσα αν τα καταφέρνει, κάτι έξτρα τέλος πάντων. Κάντε like και subscribe. Κάντε like και subscribe. Κάντε like και subscribe. Thank you. Ευχαριστώ.